Λοιπόν, ήρθε η ώρα να το πω. Ψάχνω σπίτι ξανά. Πριν λίγους μήνες μετακόμισα σε αυτό το σπίτι που είμαι τώρα. Και έλεγα, ωραία, ένα κεφάλαιο κλείνει, ένα κεφάλαιο ανοίγει και μετά ήρθε η υγρασία. Και μαζί της η μούχλα στα παράθυρα, στους τοίχους, στις γωνίες, στην ψυχολογία μου. Σίγουρα μερικοί από εσάς θα ξέρετε αυτό το συναίσθημα. Λες, νίκες σε ένα ωραίο σπίτι, θα μετακομίσω, θα φτιάξω το χώρο, θα φτιάξω τη ζωή μου και μετά αντιλαμβάνεσαι ότι δεν είναι αυτό που νόμιζες. Οπότε ναι, ξαναμπαίνω στο παιχνίδι και ψάχνω σπίτι. Και τώρα πάμε στο δύσκολο κομμάτι. Φυσικά θέλω ένα ωραίο σπίτι. Θέλω να ανοίγω τα μάτια μου το πρωί και να λέω ναι, ζω σε ένα περιβάλλον που το σέβομαι και με σέβεται. Αλλά τα σπίτια εδώ στην Ελβετία είναι πάρα πολύ ακριβά. Και εκεί αρχίζει ο διάλογος στο κεφάλι μου. Το ένα κομμάτι μου λέει, Ματίνα, είσαι 50 χρονών. Δικαιούσε ένα όμορφο σπίτι. Να έχει φως, αέρα, ένα χώρο που το λες σπίτι χωρίς ντροπή. Και έρχεται το άλλο κομμάτι μου που μου λέει, Ματίνα, μη τρελαίνεσαι, είσαι μετανάστρια. Ήρθες στην Ελβετία για να μαζέψεις χρήματα. Και όχι για τη μεγάλη ζωή. Δεν ήρθες για να φτιάξεις βασίλειο στην Ελβετία. Σκοπός σου είναι να γυρίσεις στην Ελλάδα και όχι να μείνεις για πάντα στην Ελβετία. Και έτσι μένω κάπου στη μέση. Αν ήξερα ή αν ήθελα να μείνω για πάντα στην Ελβετία, ίσως και να έλεγα. Θα πληρώσω ένα σκασμό λεφτά και θα έχω το σπίτι που θέλω. Αλλά όταν μέσα σου ξέρεις το σχέδιο ότι είναι να γυρίσεις πίσω στην πατρίδα, λες, αξίζει να ζοριστώ τόσο πολύ για το ενοίκιο? Αξίζει να δουλεύω για ένα ενοίκιο? Ή τελικά να κρατήσω τα χρήματα για την επιστροφή στην Ελλάδα? Και μετά έρχονται οι αγγελίες που σε αποτελειώνουν. Σπίτια όλων των ειδών, μεγάλα, μικρά, 4,5 δωμάτια, 3,5 δωμάτια, στο ισόγειο, στους ορόφους, πάνω στην σκεπή, σε όλες τις περιοχές. Γενικά ένας χαμός και σε όλες τις τιμές, αλλά συνήθως πολύ ακριβά. Βλέπεις τριάρια 60 τετραγωνικά, βλέπεις τριάρια 100 τετραγωνικά, άλλα είναι σαν κουτιά, άλλα είναι χαμηλά, άλλα είναι ψηλά, άλλα είναι σπίτια που λες ναι, εδώ θα μπορούσα να ζήσω και οι τιμές τους σε άλλη διάσταση. Εκεί φυσικά καταλαβαίνεις ότι το θέμα δεν είναι πόσα λεφτά ζητάνε αυτοί, αλλά πόσα λεφτά είσαι διατεθειμένος να δώσεις εσύ. Φυσικά για να μην ζοριστείς. Πόσο νίκη αντέχεις να πληρώνεις κάθε μήνα για να νιώσεις σαν άνθρωπος? Πόσο είσαι διατεθειμένος να κόψεις από κάπου αλλού για να έχεις λίγα τετραγωνικά παραπάνω και να αναπνέεις? Να σας δείξω ένα σπίτι που είδα πρόσφατα. Λοιπόν, αυτό είναι ένα πάρα πολύ ωραίο σπίτι, είναι με 4,5 είναι, πολύ φωτεινό, ωραία μεγάλη κουζίνα, έχει 2 μπάνια, έχει 3 κρεβατοκάμαρες. Οι κρεβατοκάμαρες δεν είναι πάρα πολύ μικρές, είναι πάρα πολύ φωτεινές. Φυσικά όταν πας σε ένα σπίτι δεν είσαι μόνος σου. Υπάρχουν και άλλοι άνθρωποι εκεί και επειδή αυτή τη στιγμή υπάρχει πάρα πολλοί κόσμος, αλλά λίγα σπίτια σε οικονομικές τιμές, όπως καταλαβαίνεις, εκεί ήμασταν πάνω από 6-7 άτομα, οι οποίοι βλέπαμε το χώρο, μας μιλούσε εκεί ο μεσίτης, ας πούμε, ήταν από μια εταιρεία. Οπότε είναι και άνηση η μάχη, δηλαδή θα στείλεις τα χαρτιά σου και δεν ξέρεις αν θα σε διαλέξουν, γιατί έχουν κάποια κριτήρια σύμφωνα με το εισόδημα και δεν ξέρω και τι άλλο υπολογίζουν και βλέπουν, οπότε δεν ξέρεις τελικά, όσο και αν σου αρέσει αυτό το σπίτι, αν θα σε πάρουν. Αυτό το σπίτι μου άρεσε πάρα πολύ. Όπως βλέπεις εδώ τώρα είναι τα δωμάτια τα οποία είναι ευρύχωρα, δηλαδή δεν χωράει ένα κρεβάτι και τελείως, είναι πίσω κοιτάνε σε πράσινο, είναι πολύ φωτεινό το σπίτι. Έχω στείλει την αίτησή μου φυσικά και περιμένω. Εδώ είναι ένα άλλο σπίτι που έχω δει, είναι στον 4ο όροφο. Το ταβάνι έτσι είναι ντάχ που λέμε εδώ, είναι επικλινές, είναι πάνω στην σοφίτα, είναι ακριβώς όπως η απέναντι οικοδομή, είναι ένα συγκρότημα με πάρα πολλές οικοδομές. Έχει εντάξει μια καλή άνετη κουζίνα, αλλά έχει και χώρο απ' έξω για να βάλεις την τραπεζαρία σου. Έχει πολύ μεγάλο σαλόνι, είναι φωτεινό, είναι επικλινές τα παράθυρα. Αυτό έχει 2 κρεβατοκάμαρες. Το πρόβλημα είναι ότι η κρεβατοκάμαρα είναι αρκετά μικρή. Εδώ τώρα βλέπουμε τη βεράντα, η οποία είναι μεγάλη. Βέβαια έχει κάτω τσιμέντο, δεν είναι όμορφη, αλλά είναι μια μεγάλη βεράντα. Εντάξει, μπορείς να βάλεις κάτι έτσι σαν κομμάτια ξύλου που πουλάνε στα μαγαζιά για να ομορφύνεις λίγο τη βεράντα.
Εδώ πάλι βλέπουμε το σαλόνι. Τα δωμάτια αυτό έλεγα είναι λίγο, το ένα είναι κανονικό, είναι ωραίο, αλλά το άλλο είναι πάρα πολύ μικρό, δηλαδή ίσα που χωράει ένα κρεβάτι. Θα το δούμε τώρα. Το μπάνιο του ήταν πάρα πολύ ωραίο, έχει και μπανιέρα μέσα και ντουζιέρα. Πάρα πολύ ωραίο και άνετο και μεγάλο, για αυτούς δηλαδή που θέλουν να κάνουν ντουζι, για αυτούς που θέλουν να κάνουν στην μπανιέρα. Αυτό είναι το δωμάτιο, το οποίο είναι μικρό, πολύ μικρό, ίσα που θα πάρει ένα κρεβάτι. Οπότε αυτό είναι μείον. Το άλλο δωμάτιο είναι ωραίο, είναι έτσι λίγο πιο άνετο, όχι πολύ μεγάλο, αλλά αυτό έχει ένα δωμάτιο λιγότερο από το προηγούμενο σπίτι. Οπότε εδώ δεν έστειλα, δεν ετήθηκα, γιατί μου φάνηκε και χαοτικό γενικά κάτω ο χώρος και πολύ μακριά από την οικοδομή για να μεταφέρω τα πράγματα, για να κάνουμε δηλαδή μετακόμιση, ήθελε πολλή ώρα να κουβαλάς για να μπορέσει να μπει στην είσοδο. Δεν ξέρω. Στις φωτογραφίες φυσικά έμοιαζε ονειρικό. Φωτεινό, καθαρό, όλα στα κουτάκια τσεκ, πας από κοντά και αρχίζεις να μετράς μες στο μυαλό σου. Οκ, ωραίο το σαλόνι, η κουζίνα λίγο μικρή αλλά δεν έγινε τίποτα, το μπάνιο εντάξει, η τιμή είναι αυτή που πονάει. Μπορώ να τη σηκώσω? Και αν μπορώ να τη σηκώσω, θέλω να τη σηκώσω. Και για πόσο καιρό είμαι διαθυμένη να ζω με αυτό το οικονομικό ζόρι? Κοιτάζω το μπαλκόνι και λέω ναι, εδώ θα έπινα καφέ. Εδώ μπορούσα να μιλήσω στην κάμερα, εδώ θα ηρεμούσα και μετά ξανασκέφτομαι. Ματίνα, δεν ήρθες για διακοπές. Ήρθες για να δουλέψεις, να μαζέψεις και να φύγεις. Και είμαι σίγουρη ότι πολλοί που με βλέπετε, γιατί ξέρω ότι με βλέπετε από όλο τον κόσμο, καταλαβαίνετε αυτό το σχήμα που περιγράφω τώρα. Η αλήθεια είναι ότι είμαι ακόμη σε αναζήτηση. Για την επόμενη εβδομάδα έχω πάνω από 10 ραντεβού. Και βέβαια είναι και λίγο πιο πολύπλοκη η κατάσταση, γιατί δεν είναι είδα ένα σπίτι, μου αρέσει και το παίρνω. Πρέπει να σε εγκρίνει και ο ιδιοκτήτης ή η εταιρεία που διαχειρίζεται αυτό το σπίτι. Οπότε δηλαδή πρέπει να έρθουν όλα βολικά τελικά να μπορέσει να κλείσει ένα σπίτι. Δεν ξέρω ακόμη τι θα κάνω. Ξέρω όμως ότι κουράστηκα να συμβιβάζομαι και δεν μπορώ να είμαι σε ένα περιβάλλον που δεν μου αρέσει και δεν αισθάνομαι καλά. Οπότε αυτό τον καιρό είμαι στη φάση θέλω ένα ωραίο σπίτι γιατί το αξίζω και στο μη ξεχνάς γιατί ήρθες εδώ και πού θέλεις να γυρίσεις. Γράψε μου στα σχόλια τι θα έκανες στη θέση μου. Θα διάλεγες ένα πιο ωραίο σπίτι και ζοριζόσουν λίγο ή θα νίκιαζες ένα μικρό οικονομικό σπίτι για να κρατήσεις χρήματα για την επιστροφή σου στην Ελλάδα? Μέχρι την επόμενη φορά να είσαι καλά.